1-1. Δώσ' μου το χέρι σου, ακολούθαμε, πάμε σαν τους πλανήτες. Έλα λίγο να γυρνάμε κι εμείς. Να μην μας νοιάζει ποιος πονάει, ποιον θα πρέπει να σκεφτείς και ποιος αξίζει την οργή. Μη γίνεσαι πολεμόχαρης. Απλά το χέρι μας τρίψε, το ζάρι ρίξε και περίμενε στην τύχη δείξε λίγη συμπάθεια. Τα μάτια κλείσε και απέδρασε, το μίσος φτύσε και παραδέξου πως αντέχεις την παράνοια. Μα τα κενά μοιάζουν κενά παρόλα αυτά. Κι ας μολύβει και συμπλήρωσε, κάνε δουλειά. Καλή και τύχη, μα να αφήνεις το οτιδήποτε στην τύχη τους αφήνει κι αυτό αναγκαστικά. Μη με μισήσεις, μονάχα άκουμε, μη με γκρεμίσεις. Υπάρχουν λόγοι να τρελαίνεσαι, μα μην το δείξεις. Για μπολικά προβλήματα υπάρχουν λύσεις. Ψάξε και ρώτα τριγύρω για αποδείξεις. Εγώ απλώς μιλώ, δημάει κι έτσι αντιδρώ. Αν δεν το ξέρεις το μαθαίνεις διαδικαστικό. Αν με ενοχλεί κάτι το λέω, βήμα επόμενο. Να το λουστώ το αποτέλεσμα, καλό κακό. Ποτέ σωπαίνω, ποτέ ξεσπάω ή ξεμακραίνω. Μα πάντα εδώ, πάντοτε πίσω στο χώρο το γαμημένο. Αφού μπήκα χορεύω, τον δέχομαι και προοδεύω ή τον διαλύω και ταξιδεύω. Γιατί ξέρεις, όταν πρωτογράφτηκε αυτό το κομμάτι ήταν προορισμένο να σταματάει εδώ. Αλλά όπως το φως και το σκοτάδι, έτσι και το άσπρο έχει το μαύρο. Πάρε το χέρι μου, σε εμπιστεύομαι. Πάμε στα αστέρια που τη λάμψη σκορπάνε. Να είμαστε κι εμείς. Για λίγο δεν σκέφτομαι ανθρώπους που πονάνε. Να δεις πόσο ξεχνιέμαι, τόσο εμφανίζονται στάλες οργής. Απλά το κέρ μας τρίβω, το ζάρι ρίχνω με την τύχη μου. Το τώρα σβήνω απ' την επιφάνεια. Τα μάτια κλείνω, δραπετεύω και συμπόνια δείχνω. Και αναδύεται απ' τα βάθη η παράνοια. Μα τα κενά δεν γέμισαν παρόλα αυτά. Έπιασα χαρτί μολύβι, έγραψα όμως μάταια. Ακόμα κι αν δουλεύεις, άμα δεν σε θέλει, φαίνεται ότι το σύμπαν θα συνόμωτη ενάντια. Δεν σε αφορίζω, σ' ακούω συνέχισε, δεν σε γκρεμίζω. Ψάχνω τους λόγους γύρω, ρωτάω, άκρη δεν βρίσκω. Οι απαντήσεις τους μπερδεμένες κι εγώ τους βρίζω. Τις αποδείξεις θέλω, στο τονίζω. Εσύ μόνο μιλάς, δημάει κι έτσι αντιδράς. Σ' ακούσα, έπαθα και έμαθα, τι χαμογελάς. Είδα κάτι στραβό, το είπαμε, τα σάματας. Το αποτέλεσμα το λούστηκα, μην τα ρωτάς. Γι' αυτό σωπαίνω, δεν αντιδράω μα ξεμακραίνω. Αναζητώ τρόπο φυγής απ' το χώρο το στοιχειωμένο. Δεν θέλω να μπω και δεν χορεύω. Κλείνω τα μάτια, λύση μόνος μου και ταξιδεύω.